Ευχαριστούμε τον Σολ και τον Δημήτρη Καπετανάκη. Hello. Γεια σας. Μας βλέπετε? Ναι, μια Σας χαρά. βλέπουμε, Μας σας ακούμε όλα ακούτε? τέλεια. Μας βλέπετε, μας Και σας ακούτε? ακούμε. Τι κάνουμε? Εμείς καλά, εσείς? Μια χαρά, Μια χαρά, είμαστε τέλεια. Γεια σας παιδιά, γεια σας Τέλεια. παιδιά. Να πω κάτι πριν συνεχίσουμε με τα παιδιά. Το είχα πει και τις προάλλες στο προηγούμενο live με τον Παντελή, ότι ο Δημήτρης μαζί με τον Παντελή ίσως είναι τα δύο πιο ευγενικά άτομα, οι δύο πιο ευγενικοί καλλιτέχνες με τους οποίους ήρθαμε σε επικοινωνία όλο το προηγούμενο διάστημα. Ήταν και οι δύο καταπληκτικοί, κατατοπιστικοί, πρόθυμοι. Πραγματικά οφείλω να το πω. Να είσαι καλά και να πω ότι ο Παντελής είναι εξαιρετικός, είναι φίλος πολλά χρόνια, τον ξέρω και από Θεσσαλονίκη, να του δώσω χαιρετίσματα. Ήθελα λίγο έτσι να ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά και λίγο να διαφωνήσω. Είναι εξαιρετικός ο One Man Show, εξαιρετικός. Θέλω να διαφωνήσω, αλλά γιατί όταν κερδίσαμε το Eurovision, είχαμε μέσα κάτι, είχαμε ελληνικό στοιχείο. Και όταν και ο Σάκης βγήκε τρίτος, πάλι είχαμε ελληνικό στοιχείο. Και όταν οι Αντίκ μπήκαν τρίτη, πάλι είχαμε ελληνικό στοιχείο. Οπότε Ξέρεις, δεν έχεις άδικο σε αυτό, απλά δεν είναι απαραίτητο αυτό. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει συνεχώς να έχουμε το ελληνικό στοιχείο. Δηλαδή, μόνο όχι, απλά ήθελα να τονίσω ότι. Εννοείται ότι αν είναι ένα τραγούδι ωραίο με ελληνικό στοιχείο μέσα, φυσικά και δεν θα πούμε όχι. Αλλά θέλω να πω ότι δεν είναι προϋπόθεση. Όπως και στις άλλες χώρες, έτσι και σε εμάς δεν θα πρέπει να είναι προϋπόθεση. Εγώ σε αυτό διαφωνώ. Συμφωνώ απόλυτα. Απλά ήθελα να τονίσω γιατί είμαι φαν του διαγωνισμού από μικρός και μου ήρθε κατευθείαν όταν έβλεπα τη συνέντευξη ότι μου ήρθε κατευθείαν. Μου ήρθαν 3 συμμετοχές οι οποίες είχαν το ελληνικό στοιχείο και πήγανε εξαιρετικά καλά. Έτσι. Ενώ η Έλληνα κέρδισε αυτό. Αυτό θέλω να πω. Ασχέτως πως το δικό μου το τραγούδι δεν έχει ελληνικό στοιχείο. Καθόλου. Ορίστε. Καθόλου όμως, παιδιά. Δεν έχετε ακούσει τέτοιο πράγμα στο Eurovision. Για να με πιστεύτηκε ότι K κάτι ξέρει. Για πείτε μας τώρα, και ο κόσμος εδώ που παρακολουθεί, γιατί κάποιοι φυσικά έχουν διαβάσει τα άθα, μας γνωρίζουν και για εσάς και για τα τραγούδια που καταθέσατε, αλλά πείτε μας λίγο για τις συμμετοχές σας, τι ύφος κινούνται τα τραγούδια που στείλατε, ποιοι είναι οι άνθρωποι που είναι πίσω από τα τραγούδια αυτά, ποιοι τα υπογράφουν δηλαδή, για πείτε μας. Θα ξεκινήσει. Ναι. Ο τίτλος του τραγουδιού είναι Zeus, ο Δίας στα Επιτρέπετε να το πούμε αυτό? Αυτό όχι, δεν επιτρέπεται να το πεις, οπότε ξεχάστε το. Θα αλλάξουμε τον τίτλο τώρα, θα αγωνίστε λίγα. Θα αλλάξουμε τον τίτλο, δεν πειράζει. Στίχη δική μου παραγωγή από τον DK. Και μουσική δική του. Ναι. Αυτά προς το παρόν, δεν μπορούμε να πούμε σε περισσότερες θέλω να πεις ότι είναι το πίσω. Και τι ύφος είναι, ξέρω εγώ, μπαλάντα προφανώς δεν είναι. Είναι πιο slow, είναι χορευτικό, δηλαδή αυτό μπορούμε να το πούμε. Είναι hip-hop rap. Σε αυτό το τομέα. Θα είναι κάτι καινούριο στα αυτιά του audience. Κάτι πολύ καινούριο. Είναι κάτι πολύ καινούριο γενικά, επειδή έχω κάνει εγώ την παραγωγή. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό, είναι πάνω στο ύφος του Soul εννοείται, γιατί ο Soul κινείται στο hip-hop, rap μουσική περισσότερο, έτσι. Οπότε θα ακούσετε αν τελικά το κομμάτι. Βασικά, επιλεγεί δεν επιλεγεί το κομμάτι εμείς το βγάλουμε. Θα κυκλοφορήσει. Όλα αυτά ο κόσμος θα το ακούσει σε κάποια φάση, θα μας πει τη γνώμη του. Πιστεύω ότι είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Όπως και σίγουρα όλοι πιστεύουν το δικό σου τραγούδι, δηλαδή ακόμα και να πω ότι είναι κάτι διαφορετικό, ο κόσμος θα κρίνει γιατί μπορεί και ο καθένας πιστεύει το ίδιο το δικό του κομμάτι. Δεν είναι. Το κομμάτι είναι παιδί. Ο καθένας το βλέπει σαν το καλύτερο κομμάτι. Αν δεν το πιστεύατε κιόλας, δεν θα μπαίνατε σε αυτή τη διαδικασία. Δεν θα υπήρχε και λόγος να μπείτε στη διαδικασία αυτή να διαγωνιστείτε. Σωστά. Σαφώς. Και επειδή ούτως άλλως ο Σόλ είναι για μένα από τους καλύτερους καλλιτέχνες που έχουν ξεκινήσει τώρα στην Κύπρο, και επειδή είναι ολοκληρωμένος καλλιτέχνης, δεν κάνει μόνο μουσική, γράφει βιβλία, κάνει ραδιόφωνο, κάνει πολλά πράγματα μαζί. Μπήκε το στοιχείο αυτό μέσα και στο κομμάτι που ετοιμάσαμε. Οπότε είναι κάτι πολύ διαφορετικό και ελπίζω να αρέσει στον κόσμο γενικά. Και για την άλλη συμμετοχή. Ωραία. Δεν θα πω τίτλο εγώ. Anyway, είναι μπαλάντα up tempo όμως. Δεν ξέρω αν για να σου δώσω να καταλάβεις, είναι σαν του Σάκη μερικά κομμάτια που είναι λίγο μπαλάντα, αλλά είναι λίγο πιο up tempo. Αν θυμάσαι ένα κομμάτι που ήταν μέσα στα τρία μαζί με το Out of Control και το Right on Time. Ναι, θυμόμαστε. Τότε που πήγε το This or Night, σαν το Right on Time. Κάπως έτσι είναι το κομμάτι. Ναι, είναι το μαζί με τον Βασίλη τον Άννη, τον κολλητό μου, φύγει πολλά. Δεν μπορούσε να είναι μαζί μας γιατί δυστυχώς είναι εκτός από επαγγελματικές υποχρεώσεις. Το κομμάτι πώς πάει αυτό.
Στίχη μουσική είναι δική μου, παραγωγή δική μου και το ερμηνεύω μαζί με τον Βασίλη που είμαστε πάρα πολλά χρόνια συνεργάτες και φίλοι και πάμε να κάνουμε αυτή την προσπάθεια μαζί. Αγγλικός στίχος. Είναι μισό-μισό. Μισό-μισό. Ναι, είναι το ρεφρέν αγγλικό, το κουπλέ είναι ελληνικό. Αυτό. Αυτά. Με έψησε σε μένα πάντως με το Right on Time, να ξέρεις, γιατί τότε ήταν το αγαπημένο μου από τα τρία. Και μετά όταν έγινε και σε ελληνική έκδοση το Μη Μιλάς, πάλι μου άρεσε πάρα πολύ. Γενικά, εντάξει, μου άρεσε και ο Σάκης ούτως ή άλλως. Αλλά θέλω να πω ότι εκείνη τη χρονιά προτιμούσα να πάει εκείνο, εγώ προσωπικά. Ήμουν πιο πολύ φαν. Ήθελα εκείνο. Δεν ήμουν τόσο φαν του This Our Night. Τόσο πολύ. Νομίζω εκείνη τη χρονιά που ήταν και η πρώτη χρονιά που ήταν οι επιτροπές, που είχαν επιστρέψει οι επιτροπές, νομίζω θα πήγαινε και πιο καλά εκείνο. Ακριβώς. Και έδινε τη δυνατότητα στο Σάκη να δείξει κάτι διαφορετικό. Γιατί με το Shake It το τερμάτισε, θέλω να πιστεύω. Ήταν εντάξει. Και δεδομένου τη κατάσταση που δεν μπορούσε να έχει και παραπάνω κόσμο πάνω στη σκηνή και με τα φωνητικά, είμαι ενημερωμένο να ξέρετε, παιδιά. Τότε που είχε γίνει το Eurosong, έτσι λεγότανε. Που είχαν διαγωνιστεί όλοι για να πάνε στη Eurovision, τελικά πήγε ο Σάκης. Οπότε ήταν λίγο περίεργη η κατάσταση. Δεδομένων των συνθηκών πήγε εξαιρετικά. Οπότε μετά δεν θα ήθελα να δω προσωπικά πάλι κάτι σε dance. Προτιμούσα να ακούσω φωνή, το Σάκη ντυμένο κάπως λίγο πιο γκράντε, καταλαβαίνετε. Ναι, έχεις δίκιο, όχι. Και εγώ συμφωνώ σε αυτό που λες. Και νομίζω ότι πιστεύω ότι και ο Σάκης ίσως θα το έχει μετανιώσει και θα έχει αναθεωρήσει ότι ίσως με εκείνο το τραγούδι να πήγαινε και πιο καλά. Ναι. Εσένα ποια είναι η αγαπημένη σου συμμετοχή? Εμένα ήταν της Ελλάδας. Ναι. Της Κύπρου φυσικά. Η Κύπρος της Ελλάδας ήταν Παπαρίζου, της Κύπρου ήταν της Φουρέιρας, το 2018 το Φουέγκο. Ναι. Εντάξει, ασύλληπτο για αυτό, παιδιά, για ήταν ασύλληπτο. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω πώς δεν κέρδισε η Κύπρος. Ακόμα δεν μπορώ να το καταλάβω πώς βγήκε πρώτο εκείνο το κομμάτι και δεν βγήκε η Φουρέιρα, η οποία ήταν όχι απλά εξαιρετική, superstar, νομίζω ότι χτύπησε κοντά την Έλενα, έτσι. Είναι και ένας από τους λόγους που θέλω να πάρω μέρος στη Eurovision. Θέλω να πάρω εκδίκηση εκ μέρους της Φουρέιρας. Βέβαια, μια άλλη φορά. Ναι, η Φουρέιρα εκπροσώπησε την Κύπρο, εγώ θα εκπροσωπήσω την Ελλάδα. Εντάξει, το ίδιο είναι, οκ. Δεν αλλάζει κάτι. Τώρα βρίσκεσαι στην Κύπρο, έτσι? Ναι, και οι δύο. Βρισκόμαστε στην Κύπρο. Και πώς πάνε οι προετοιμασίες? Δηλαδή, ας πούμε ότι, γιατί ακόμα αναμένουμε τώρα να μάθουμε τα νέα για το ποιοι θα είναι στον εθνικό τελικό, ποιοι θα είναι αυτοί οι καλλιτέχνες που θα λάβουν στο εθνικό τελικό, οι 12. Κάνετε προετοιμασίες, περιμένετε, δηλαδή το έχετε κάπως στο μυαλό σας ότι εγώ αν είμαι θέλω να εμφανιστώ έτσι επί σκηνής, το δουλεύετε λίγο έτσι? Κοίτα, θα σου πω τι κάνουμε. Γενικά αυτό που θέλαμε να καταφέρουμε, το να μπορέσουμε να συμμετέχουμε στο όλο θέμα, που είναι τιμή μας ούτως ή άλλως, που καταφέραμε και στείλαμε το κομμάτι και που είμαστε ανάμεσα στους πολύ καλούς καλλιτέχνες, γιατί τα ονόματα είναι εξαιρετικά. Δεν είμαστε σε ρυθμούς προετοιμασίας, γιατί θέλουμε πρώτα να δούμε πώς θα πάει όλο αυτό. Για μας ο στόχος επιτεύχθη. Θέλαμε απλά να κάνουμε τη συμμετοχή μας, να στηρίξουμε και εμείς με τον τρόπο μας στην Ελλάδα, αν τελικά επιλεγούμε. Και μόλις γίνει αυτό, θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Νομίζω θα έχουμε αρκετό χρόνο έτσι ώστε να μπούμε στη διαδικασία. Προς το παρόν, κάνουμε focus περισσότερο στο να δούμε πώς θα πάει όλο αυτό. Και βλέπουμε. Περιμένετε τα αποτελέσματα όπως και οι υπόλοιποι διαγωνιζόμενοι. Αλλά στο μυαλό σας το έχετε κάπως φανταστεί ότι. Ναι, βέβαια. Έχουμε μια τελική εικόνα στο μυαλό. Ναι, υπάρχει μια εικόνα, αλλά ούτως ή άλλως είναι τόσο πολλοί οι καλλιτέχνες οι οποίοι είναι φανταστικοί. Είναι εξαιρετικοί. Πολλά παιδιά τα γνωρίζω και προσωπικά. Εγώ είμαι πολύ ικανοποιημένος από τους καλλιτέχνες που υπάρχουν φέτος στο roster. Και όπως και να πάει, πιστεύω ότι θα τα πάει πολύ καλά. Και εμείς θα στηρίξουμε την Ελλάδα. Και εγώ έχω 2-3 αγαπημένους που πιστεύω ότι, όπως είπε και ο One Man Show πριν, έχω μερικούς στο μυαλό που πιστεύω ότι θα επιλεγούν και το αξίζουν σίγουρα και θα πάνε εξαιρετικά. Αυτό πιστεύω. Εντάξει, η εθνική τελική στην Ελλάδα, η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές είχαν εκπλήξεις. Δηλαδή, άλλους περιμέναμε και τελικά πολλές φορές άλλους προέκυπτε. Δηλαδή, το θυμόμαστε και στο παρελθόν. Και το 2015, ας πούμε, όλοι θεωρούσαν θα πάει η Σάγια, πήγε τελικά η Μαρία Έλενα. Και το 8, ας πούμε, περιμέναν όλοι το Μαρτάκι, πήγε η Καλομήρα. Ποτέ μιλές ποτέ. Δηλαδή, ποτέ δεν μπορεί να είσαι σίγουρος για το τι θα ψηφίσει ο κόσμος και η Επιτροπή, γιατί σίγουρα, είναι και το live που θα παίξει ρόλο, η live εμφάνιση.
σας φοβίζει καθόλου αυτό, δηλαδή το διαγωνιστικό κομμάτι και ότι αν με το καλό φυσικά βρεθείτε μεταξύ των 12 ότι θα κληθείτε να διαγωνιστείτε ζωντανά, γιατί στην Ελλάδα λίγο ας πούμε αυτό το έχουμε, επειδή έχει γίνει πολλά χρόνια εθνικός τελικός, νομίζω ότι λίγο και οι συνάδελφοί σας οι καλλιτέχνες, κάποιοι εξ αυτών, όχι όλοι φυσικά και δεν αφορά εσάς γιατί εσείς είστε εδώ αυτή τη στιγμή, λίγο ας πούμε το απαξιώνουν όλο αυτό, δεν θέλουν να μπουν στη διαδικασία του διαγωνισμού. Κατά την άποψή μου, οτιδήποτε έχει να κάνει με τη χώρα, σε οποιοδήποτε βαθμό, είτε έχει να κάνει με αθλητισμό, είτε έχει να κάνει με εκπροσώπηση της χώρας, δεν χωράει απαξίωση σε οποιοδήποτε επίπεδο, έτσι, κατά τη γνώμη μου. Από εκεί και πέρα, όσον το δική μου εμφάνιση, όχι, γιατί δεν έχω θέμα. Γιατί πέρα ότι γνωρίζω τον Βασίλη πολλά χρόνια και έχουμε συνεργαστεί άπειρες φορές, υπάρχει μια εμπιστοσύνη μεταξύ μας στο τελικό αποτέλεσμα. Και κάνω εμφανίσεις και υπάρχω σαν τραγουδιστής από το 2004. Οπότε είναι γύρω στα 20 χρόνια. Έχω δουλέψει σχεδόν στην Ελλάδα και το εξωτερικό, οπότε δεν με φοβίζει καθόλου. Και νομίζω ούτε και τον μισό, έτσι δεν είναι. Έχω βρεθεί σε similar καταστάσεις, οπότε αν η μουσική θα είναι κάτι παρόμοιο, πιστεύετε. Ναι. Και πάλι υπάρχει αυτή η χαρά που... Ναι, η χαρά της... Και... Το άγχος αυτό, ναι, υπάρχει άγχος προφανώς, αλλά το άγχος αυτό είναι δημιουργικό και όποιος δεν έχει άγχος δεν μπορεί να θεωρείται, πιστεύω, και καλλιτέχνης. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει το άγχος, το δημιουργικό άγχος, για να μπορείς να αποδώσεις και να φέρεις εις πέρας το task που υπάρχει. Έτσι. Δεν μπορείς να τα έχεις γραμμένα όλα, γιατί δεν θα βγει καλό το αποτέλεσμα. Πρέπει να υπάρχει λίγο. Όλοι το έχουν. Θεωρώ και ο Elvis Presley είχε τρομερό άγχος που ήταν the king of stage μαζί με τον Michael Jackson. Δηλαδή αποκλείεται να δεν υπάρχει άγχος. Εννοείται. Συμφωνώ και το λέγαμε και πριν αυτό με το άγχος, ότι πρέπει να υπάρχει άγχος, είναι δημιουργικό άγχος, είναι καλό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε και τους δύο μαζί και ξεχωριστά. Και ξεχωριστά και μαζί, ναι. Το ίδιο για μένα θα είναι γιατί είναι... Εσύ ναι, δεν έχεις πρόβλημα. Εσύ δεν έχεις πρόβλημα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Από ό,τι και να γίνει για μένα είναι το ίδιο πράγμα. Είτε πάω εγώ με τον Βασίλη, είτε πάει αυτός, είναι το ίδιο. Να σου πω την αλήθεια, ας πάει ο Σολ, να ερχοθεί μόνο ο Σολ. Να καθόμαστε σε μια μαγιά. Εσύ να είσαι στα μετόπιστε, να μην έχεις το... Ναι, ακριβώς αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία και είμαστε εδώ. Και ευχόμαστε να τα πούμε ξανά και σύντομα. Για καλό λόγο. Να είστε καλά. Γεια σας. Bye. Αχ, υπέροχα τα παιδιά. Καλή επιτυχία.